Γεια και χαρά σε όλους, καλώς ήρθατε! Σήμερα λοιπόν θα βγούμε στην αυλή, θα μαζέψουμε πολύ ωραία και τρυφερά αμπελόφυλλα, θα γυρίσουμε στην κουζίνα και με αυτά θα φτιάξουμε τα πιο νόστιμα και λαχταριστά ντολμαδάκια που έχετε δοκιμάσει ποτέ σας. Δεν θα φτιάξουμε αυγολέμονο, αλλά αντίθετα θα φτιάξουμε μια πολύ νόστιμη και δροσερή σάλτσα γιαουρτιού με πολύ απλά και εύκολα υλικά που έχουμε όλοι στα σπίτια μας. Γιατί σκοπός είναι να μαγειρεύουμε, να το ευχαριστιόμαστε, δημιουργώντας από πολύ απλά υλικά τα πιο νόστιμα φαγητά. Πάμε να ξεκινήσουμε να το φτιάξουμε. Έλα μαζί μου. Αρχικά, όπως σου έχω ήδη πει, πρέπει να βγούμε μέχρι την αυλή και να μαζέψουμε αμπελόφυλλα. Προσπαθούμε να μαζεύουμε μεγάλα αμπελόφυλλα, πλατιά όσο γίνεται, και να μην έχουν πολλές έτσι διχάλες, αλλά πάνω απ' όλα διαλέγουμε να κόψουμε τα αμπελόφυλλα εκείνα που έχουν το πιο ανοιχτό πράσινο χρώμα, γιατί αυτά είναι και τα πιο τρυφερά απ' όλα. Όσο πιο τρυφερά είναι τα αμπελόφυλλα, τόσο πιο εύκολα και γρήγορα θα βράσουν και τόσο πιο τέλειο θα είναι το τελικό αποτέλεσμα. Και πάμε να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Για να βράσουμε τα αμπελόφυλλα χρειαζόμαστε μία κατσαρόλα που βράζει με αλατισμένο νερό. Ακριβώς δίπλα θέλουμε ένα μεγάλο μπολ με παγωμένο νερό, εγώ βάζω και λίγα παγάκια μέσα, και ένα σουρωτήρι. Βάζουμε λοιπόν στην κατσαρόλα αρκετά αμπελόφυλλα, εγώ έφτιαξα περίπου 50 κομμάτια και τα έβρασα σε 2 δόσεις τα αμπελόφυλλα και τα αφήνουμε να βράσουν, να ζεματιστούν αρχικά και να βράσουν για 5 με 10 λεπτά και ανάλογα πόσο χοντρά υπολογίζουμε ότι είναι τα φύλλα μας. Εγώ τα άφησα 7 με 8 λεπτά. Αργότερα με μία τσιμπίδα τα μετέφερα μέσα σε ένα μεγάλο μπολ που είχα δίπλα, όπως σου είπα, με κρύο νερό, και για να μου διατηρηθεί κρύο το νερό όλη αυτή την ώρα είχα προσθέσει μέσα και περίπου 10 παγάκια. Μετέφερα λοιπόν όλα μου τα φύλλα μέσα στο παγωμένο νερό και από εκεί με τη βοήθεια της ίδιας τσιμπίδας τα μετέφερα στο σουρωτήρι που είχα ακριβώς δίπλα. Μόλις μεταφέρω τα αμπελόφυλλα στο σουρωτήρι πρέπει να τα ανοίξω σαν να απλώσω μία μπουγάδα ένα-ένα γύρω από το σουρωτήρι για να μην μου διπλώσουν και μου χαλάσουν και όταν πάω να τα χρησιμοποιήσω δηλαδή δεν μπορώ να τα ξεδιπλώσω. Και πάμε να φτιάξουμε και τη γέμιση. Η δική μου εδώ δοσολογία αφορά 50 μέτρια ντολμαδάκια. Οπότε σε 250 γραμμάρια ρύζι καρολίνα έβαλα πολύ ψιλοκομμένα 2 μέτρια κρεμμύδια, 5 κλονάρια από φρέσκο κρεμμύδι, άνηθο μαϊντανό δυόσμο πολύ ψιλοκομμένα και πήρα ένα μέτριο κολοκύθι το οποίο έτριψα στο μέτριο του τρίφτη. Μέσα στη γέμιση έτριψα και ένα μικρό κομμάτι από ginger, έτσι για να δώσει έξτρα σπιρτάδα. Όμως όταν τρίβουμε παιδιά ginger στο ψηλό του τρίφτη, παίρνουμε το ginger το οποίο βγαίνει από την κάτω πλευρά και όχι από την πάνω, γιατί στην πάνω πλευρά τρίβονται και όλες οι ίνες τις οποίες δεν τις θέλουμε να πέσουν μέσα στο φαγητό. Πήρα το ξύσμα από ένα λεμόνι και το ίδιο λεμόνι το έκοψα και πήρα και το χυμό του και το πρόσθεσα μέσα στη γέμιση. Αλάτι και πιπέρι φρεσκοτριμμένα. Εδώ να σου πω ότι έχω φτιάξει ένα μήλο με αλάτι, στον οποίο μέσα εκτός από χοντρό αλάτι έχω προσθέσει λίγο πιπέρι, δεντρολίβανο ξερό και ρίγανη ξερή. Οπότε το αλάτι μου δίνει πάντα έξτρα γεύση στα φαγητά, μόνο και μόνο από τα μυρωδικά που έχει μέσα. Στη γέμιση προσθέτουμε ελαιόλαδο με τομάτι, αρκετό ελαιόλαδο, και ξεκινάμε να γεμίσουμε τα ντολμαδάκια μας. Η διαδικασία του να τυλίξεις ντολμαδάκια είναι αρκετά χρονοβόρα, όμως είναι μια διαδικασία που σε κάνει πραγματικά να κολλάς. Σου αρέσει αυτή η διαδικασία να τα τυλίγεις τα ντολμαδάκια, οπότε δεν είναι βαρετή. Μη σου φαίνεται δηλαδή πως είναι βαρετή και ότι θα φας το χρόνο σου να τυλίγεις ντολμαδάκια. Πραγματικά είναι πολύ χαλαρωτική διαδικασία και μακάρι όλοι οι άνθρωποι να ανακάλυπταν έτσι τρόπους να χαλαρώνουν και να ηρεμούν. Και όταν έχει να κάνει όλο αυτό με τη μαγειρική, ακόμα καλύτερα, γιατί εκτός ότι σε χαλαρώνει και σε κάνει να νιώθεις πολύ όμορφα, έχεις στο τέλος και μια κατσαρόλα έτοιμο φαγητό στο σπίτι σου. Μεγάλο πράγμα εδώ που τα λέμε. Οπότε, για να τυλίξουμε τα ντολμαδάκια, απλώνουμε το αμπελόφυλλο σε μια καθαρή επιφάνεια και άνετη, βάζουμε μισή κουταλιά περίπου της σούπας από τη γέμισή μας, κλείνουμε πρώτα στα πλάγια το φύλλο και μετά ρολάρουμε προς τα μπροστά το ντολμαδάκι μέχρι να το τυλίξουμε και να έχουμε έτσι μια πολύ όμορφη και καλοδιπλωμένη μπουκίτσα. Όπως απλώνουμε δηλαδή το φύλλο και βάζουμε τη γέμιση, πρώτα κλείνουμε, καπακώνουμε τα πλάγια του φύλλου και μετά ρολάρουμε προς τα μπροστά. Αυτή είναι η διαδικασία και πραγματικά, όπως σου έλεγα και πριν, είναι μια διαδικασία που σε κάνει και κολλάς. Όταν τελειώσαμε το τύλιγμα, καλύπτω την κατσαρόλα με έξτρα αμπελόφυλλα που έχω βράσει και βάζω τα ντολμαδάκια μου σαν να είναι σαλίγκαρος. Από πάνω θα καλύψω πάλι με αμπελόφυλλα και θα ρίξω τόσο νερό ώστε να καλύψω όλη την επιφάνεια από τα ντολμαδάκια. Θέλω δηλαδή το νερό να το δω στην επιφάνεια. Θα ρίξω μπόλικο ελαιόλαδο μέσα στην κατσαρόλα μου και θα προσθέσω και το χυμό από ένα λεμόνι. Αυτή είναι η διαδικασία για να βράσω τα ντολμαδάκια. Τώρα θα τα καπακώσω με ένα πιάτο, γιατί κατά τη διάρκεια του βρασμού αυτά μπορούν να χορεύουν και να διαλυθούν
Και πάνω στο πιάτο θα βάλω και ένα βαζάκι με νερό για έξτρα βάρος. Θα τα βράσω σε χαμηλή φωτιά για μισή ωρίτσα και παράλληλα θα ετοιμάσω και τη σάλτσα λεμονιού που σας έλεγα στην αρχή για να συνοδεύσω το ντολμαδάκι μου. Σε 400 γραμμάρια στραγγιστρό γιαούρτι, 2 κεσεδάκια δηλαδή, θα προσθέσω ψιλοκομμένο άνηθο, ψιλοκομμένο δυόσμο, θα ραντίσω με λίγο ελαιόλαδο, θα πάρω ξύσμα από λεμόνι, όχι ολόκληρο το ξύσμα από το λεμόνι, και θα πάρω το χυμό από το μισό λεμόνι μέσα στο γιαούρτι. Θα προσθέσω αλάτι και πιπέρι, φρεσκοτριμμένα και τα δύο, και θα ανακατέψω μέχρι να έχω μία δροσερή και απαλή σάλτσα γιαουρτιού. Θα την κρατήσω στο ψυγείο μέχρι να σερβίρω τα ντολμαδάκια μου. Αγαπητοί φίλοι, αυτό ήταν. Έχουμε φτιάξει τα ντολμαδάκια μας, έχουν βράσει, έχουν κρυώσει, έχουμε έτοιμη και τη σάλτσα από το γιαούρτι και είμαστε έτοιμοι να απολαύσουμε ένα από τα πιο παραδοσιακά φαγητά της μεσογειακής ελληνικής κουζίνας, που νομίζω είναι λατρεμένο από όλους μας. Όπως είδατε, δεν είναι πολύ δύσκολο να τα φτιάξεις, απλώς όπως όλα τα καλά και νόστιμα πράγματα στη ζωή, απαιτούν και αυτά λίγο από το χρόνο μας. Το αποτέλεσμα όμως οπωσδήποτε σε αποζημιώνει. Και να ξέρεις ότι τα ντολμαδάκια μπορείς να τα συντηρήσεις και στο ψυγείο μέσα σε ηλιέλαιο για 4-5 μέρες, ακόμα και μία εβδομάδα, χωρίς να πάθουν τίποτα. Και αφού γευτήκαμε το πιο νόστιμο φαγητό της ελληνικής κουζίνας, εντάξει, τα παραλέω εδώ, πατήστε και μία εγγραφούλα στο κανάλι μου για να μην χάνετε τίποτα καινούριο. Τα λέμε!